Λοιπόν, sorry για τη διακοπή, υπήρχε ένα μικρό προβληματάκι. Τέλος πάντων, εντάξει, τώρα κάτι που ξέχασα να πω. Οι χρυσές εδώ μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις μόνο μία φορά την καθεμιά, αλλά είναι πολύ πιο δυνατές από τις κανονικές κάρτες. Αλλά είναι μόνο για μία φορά, δυστυχώς. Μετά, τα εξόρκια που είναι ασπίδες μειώνουν το χτύπημα ανά όσο λένε, ας πούμε αυτό λέει μειώνει 70% στη φυλή, στο επόμενο χτύπημα σου κάνει ο αντίπαλος. Άλλο τι έχει, εδώ έχεις ζωή, υγεία, σε βοηθάνε και τα ρούχα αλλά είναι και χωρίς αυτά. Μετά είναι το μάνα που χωρίς αυτό δεν μπορείς να κάνεις εξόρκια που γράφουν βόλους, ας πούμε αυτό εδώ που θέλει 8, αν είχα 0 δεν θα μπορούσα να το κάνω. Μετά υπάρχουν οι πόντοι εκπαίδευση που μπορείς να μάθεις εξόρκια από άλλες φυλές. Χρυσός για να αγοράζεις κάποια πράγματα που πουλούνται με χρυσό. Εισιτήρια αρένας που δεν έχω ούτε ένα είναι για να κάνεις τέτοιο, πώς το λένε. Να αγοράζεις πράγματα με εισιτήρια όπως και ο χρυσός, το ίδιο και οι κορώνες, να αγοράζεις πράγματα με κορώνες από το κατάστημα από εδώ. Μετά η ενέργεια αυτή εδώ η πράσινη είναι για να μπορείς να κάνεις τα κατοικίδια σου εκπαίδευση. Κάθε φορά που τελειώνει η εκπαίδευση του δίνεις ένα από αυτά τα snack που ανάλογα με το βαθμό του στόση εμπειρία παίρνει και το πετάκι σου. Μετά εδώ έχεις αποστολές που σου δίνει το καθένα χρυσό και εμπειρία. Κάποιοι σου δίνουν αντιδραστήρια και τέτοια. Τα αντιδραστήρια είναι κάτι υλικά που χρειάζεσαι για να φτιάξεις κάτι συνταγές. Να ας πούμε για να φτιάξουμε αυτό και τέτοια. Μετά υπάρχει και χάρτης που δείχνει boss, που είναι τα boss και τέτοια. Αυτά είναι για το Wizard 101. Τέλος πάντων, εδώ θα σταματήσω αυτό το βίντεο. Like and subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Και θα προσπαθήσω να φτιάξω και άλλα βίντεο. Αντίο σας.